Τι θα διαλέξεις? Θα είσαι εκατομμυριούχος χωρίς Wi-Fi ή θα είσαι με λίγα χρήματα αλλά με 5G? Θα θυσιάσεις τις διακοπές για ύπνο ή θα θυσιάσεις τον ύπνο για διακοπές? Θα αγκαλιάσεις έναν κάκτο ή θα ομολογήσεις την αγάπη σου στην πρώην στον πρώην? Θα είσαι φτωχός για πάντα ή θα στείλεις αυτό το βίντεο σε έναν φίλο? Θα είσαι πλούσιος αλλά χωρίς φίλους ή θα είσαι με λίγα χρήματα αλλά με φίλους? Θα είσαι ιδιοφυΐα χωρίς χρήματα ή θα είσαι χαζός με Φεράρι?